Το ξέρω, ήρθε η ώρα να φτιάξεις την ιστοσελίδα της επιχείρησής σου ή το νέο σου e-shop. Σήμερα είμαι εδώ για να σου πω 5 πράγματα τα οποία πρέπει να προσέξεις στην επιλογή εταιρείας στην οποία θα πας για κάτι τόσο σημαντικό. Πρώτον, είναι πολύ σημαντικό η εταιρεία να ακούσει τις ανάγκες σου, να κάνετε μια συζήτηση, να τους πεις ακριβώς τι θέλεις, να σου προτείνουν αυτοί τι μπορεί να λύσει τις ανάγκες σου και μην πας απλά σε εταιρείες που δίνουν ένα fix πακέτο εξ αρχής και λένε τόσα λεφτά για το site, τόσα λεφτά για το e-shop, γιατί δεν θα πάρεις στο τέλος αυτό που χρειάζεσαι. Δεύτερον, είναι σημαντικό να συζητήσετε το τι τεχνολογίες θα χρησιμοποιηθούν στην ιστοσελίδα σου ή στο e-shop σου, κάτι το οποίο θα καθορίσει τη λειτουργικότητα, την ευκολία χρήσης, αλλά και το πόσο εύκολο θα είναι να βρεις άνθρωπο να σου συντηρήσει το site σε περίπτωση που η συνεργασία σου με την συγκεκριμένη εταιρεία δεν πάει καλά και δεν κρατήσει στο χρόνο. Επίσης, σημαντικό φυσικά με την εταιρεία που θα μιλήσεις να καταλάβεις ότι μπορεί να σου παρέχει support, υποστήριξη, ενημερώσεις ασφαλείας για κάποιο χρονικό διάστημα το οποίο θα έχετε συμφωνήσει εξ αρχής και μετά από αυτό το χρονικό διάστημα φυσικά να μπορεί να συνεχιστεί με κάποιο μικρό κόστος η υποστήριξη. Τέταρτο είναι το portfolio, δηλαδή τι δουλειές έχει κάνει αυτή η εταιρεία. Μπορείς να δεις συνήθως τα site των εταιρεών, τουλάχιστον στο δικό μας μπορείς να δεις με τι ιστοσελίδες έχουμε καταπιαστεί το τελευταίο διάστημα, οπότε έτσι μπορείς να έχεις μία εικόνα για το πάνω κάτω τι να περιμένεις. Και πέμπτον και πολύ σημαντικό είναι εσύ να αντιληφθείς ότι το να κρίνεις μία εταιρεία απλά και μόνο με το πόσα χρήματα σου ζήτησε δεν είναι σωστός τρόπος σε καμία περίπτωση. Και θα μου πεις τώρα, εντάξει ρε Γιώργο, όλοι οι επαγγελματίες που κάνετε μια δουλειά το ίδιο πράγμα λέτε. Απλά πρέπει να σκεφτείς ότι η ιστοσελίδα είναι κάτι το οποίο δεν το φτιάχνεις για ένα μήνα, για 3 μήνες, για ένα χρόνο. Τη φτιάχνεις για να υπάρχει για κάποια χρόνια εκεί και να αντιπροσωπεύει την επιχείρησή σου. Είναι αυτό που θα δει κάποιος, είναι η πρώτη εικόνα για την επιχείρησή σου στο ίντερνετ. Το να φτιάξεις ένα site και να προτιμήσεις μια εταιρεία ή ένα freelancer με απλό σκεπτικό ότι είναι 100 ή 200 ευρώ φθηνότερος είναι κάτι το οποίο σκέψου το, δεν βγάζει κανένα νόημα. Στο τέλος, άμα κάνεις τη διαίρεση με τις πόσες ημέρες έχεις το site σου, μπορεί να έχεις γλιτώσει 2, 3, 5 cents την ημέρα και να έχεις πάρει μια υποδιέστερη δουλειά. Γι' αυτό το λόγο σκέψου καλά. Αν ενδιαφέρεσαι για σελίδα e-shop, θα είναι χαρά μου να κάνουμε μια συζήτηση και μακάρι να μπορέσουμε να συνεργαστούμε. Η σελίδα μας είναι prismart.gr, μπορείτε να μας βρείτε στο TikTok, στο Instagram, στο Facebook, στο YouTube ή στο τηλέφωνο 2315 11 88 57. Ακολούθησε για περισσότερα βίντεο.